With each morning as the sun does rise, light hits the air, it fills the skies. If life's a game, then I have won its prize. Oh, on and on I'm going, good is great, when overflowing, moving on, now only going one way. Yeah, if you meet me, this is what I'll say, I'm feeling good today. I'm feeling good today. Yeah, I'm feeling good today. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στον κήπο του Αλλάζω. Σήμερα Παρασκευή, τελευταία ημέρα της εβδομάδας και το Αλλάζω κάνει πολλά δώρα. Δώρα, χαμόγελα και γλυκά γεγονότα. Είμαι στη χαρούμενη θέση να σας αναγγείλω ότι σήμερα παρέα μας εδώ στο στούντιο του Αλλάζω είναι ένας πολύ αγαπημένος συνεργάτης, ο κύριος Θόδωρος Τεριζίδης. Καλησπέρα, Θόδωρε. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθες. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι εδώ, γιατί είσαι ένας από τους ανθρώπους που μας έχει προσφέρει από τις πιο όμορφες εμπειρίες. Θα μάθουν στη διάρκεια τι εννοώ τηλεθεατές και ειλικρινά από τη στιγμή που γνώρισα εσένα και την εταιρεία σας, έχετε καταφέρει να μου αλλάξετε την καθημερινότητά μου. Ευχαριστώ πολύ. Το θέμα και ο λόγος γίνεται για την εταιρεία Donna Anastasia, τα χειροποίητα γλυκά του κουταλιού, τις μαρμελάδες, σάλτσες και όχι μόνο. Θα μας πει ο Θόδωρος όλες τις λεπτομέρειες, τα οποία γίνονται με πολύ αγάπη και μεράκι, προσεγμένα γλυκά, εδώ, στην περιοχή μας, στον Κάπο των Φιλίππων. Ακριβώς. Ακριβώς. Έχεις μερικά χρόνια που έχεις ξεκινήσει αυτή την υπέροχη προσπάθεια. Εμείς που σε είδαμε από κοντά έχουμε καταφέρει να καταλάβουμε πόσο συναισθηματικά έχεις επενδύσει σε αυτή τη δουλειά πρώτα απ' όλα και είναι αυτό το γεγονός που μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Γιατί όταν ένας άνθρωπος το κάνει με ψυχισμό, αγάπη, αυτό που προσφέρει, τότε και εμείς απολαμβάνουμε προϊόντα και υπηρεσίες ανωτέρου επίπεδου. Και ποιότητας βασικά. Και ποιότητας, πρώτα απ' όλα. Και πιστεύω ότι κάθε προϊόν έχει τη δική του άβρα. Και πιστεύω επίσης η άβρα που ακτινοβολεί κάθε προϊόν προέρχεται από την αγάπη που το έχεις παράξει. Χωρίς αγάπη δεν υπάρχει τίποτα. Τα πάντα στηρίζονται στην αγάπη. Ο Θεός μας έχει χαρίσει αυτό το συναίσθημα που πραγματικά μας γεμίζει καθημερινά στη ζωή και μας δίνει ευτυχία σε όλα τα απλά πράγματα τα οποία ζούμε καθημερινά και δεν πρέπει να διαφορούμε για τίποτα. Γιατί όλα έχουν την αξία τους, πρέπει να τα προσέξουμε, τίποτα δεν είναι αδιάφορο και αυτός πρέπει να είναι ένας τρόπος καθημερινός στη ζωή μας. Γιατί αντιλαμβανόμαστε περισσότερο τη ζωή μας, τη φιλοσοφούμε, καταλαβαίνουμε περισσότερο τι γίνεται γύρω μας και με τον καλύτερο δυνατό τρόπο πιστεύω ότι μας εμπνέει το κάθε ένα αντικείμενο ή όποιο γεγονός συμβαίνει στη ζωή μας για να μας δώσει πραγματικά αυτό το υπαρξιακό μας σε σχέση με τους γύρω μας και ό,τι ακριβώς παράγουμε. Για να γνωρίζουμε και να πάρουμε τα πράγματα με την ιστορική τους σειρά, προέρχεσαι από έναν χώρο τον οποίο γνωρίζουμε και οι δύο πολύ καλά, πολλά χρόνια πιο μπροστά εσύ, το χώρο της εστίασης. Ακριβώς. Είχατε ένα πάρα πολύ ωραίο και πολύ γνωστό στην εποχή του εστιατόριο, που αν μη τι άλλο οι άνθρωποι, οι επίσημοι, ας τους καλέσουμε έτσι VIP,
που επισκέπτονταν την Καβάλα, είτε ήταν ηθοποιοί, ήταν άνθρωποι που ερχόντουσαν να κάνουν κάποια διάλεξη, είτε ερχόντουσαν για κάποιο γεγονός, όλοι τους μεριμνούσαν να κάνουν μια επίσκεψη στο μαγαζί σας. Ναι. Είχαμε κατορθώσει να κάνουμε το μαγαζί ως τόπο προορισμού. Ήτανε, να πούμε ποιο ήτανε. Το αρχοντικό, το οποίο στις Κρινίδες. Στις Κρινίδες, γιατί είναι πολύ γνωστό εστιατόριο για κάποιους. Πολύ γνωστό και πραγματικά ήταν τόπος προορισμού. Και ήταν έμπνευση για μένα γενικά όλη η λειτουργία. Δεν ήταν τυχαίο ότι ακόμα και το ντεκόρ του ήταν ένα τρίπτυχο μεταξύ βυζαντινού, αρχαίου ελληνικού και λαϊκού μαγαζιού. Σε συνέπαιρνε από την πρώτη στιγμή και όλα αυτά δεν είναι τυχαία. Ήταν μια έμπνευση από τον χώρο γενικά που ζούμε γύρω μας, που μεγάλωσα στον αρχαίο χώρο των Φιλίππων δίπλα. Στα βήματα του Αποστόλου Παύλου, που γίνεται και πολύ μεγάλος ο λόγος, με τη Λιδία ως πρώτη βαπτιστήσα χριστιανή. Υπάρχει μια άβρα γενικά πολύ καλή στην περιοχή. Είναι ένας τόπος άγιος, πάγκαιος, όπως και το παγκαίο όρος μας δίνει τα πάντα. Δεν πρέπει να διαφορούμε σε τίποτα. Αυτό που είπα προλίγο, τις προάλλες ένας φίλος βοτανολόγος μου είπε ότι βρήκε φυτό κάρι. Φυτό κάρι, ναι. Το παγκαίο, ας πούμε. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Το κάρι που εμείς το θεωρούμε προϊόν ανατολίτικης προέλευσης και όμως είναι εδώ δικό μας. Αυτά πραγματικά, ό,τι συμβαίνει γύρω μας, έχουν μεγάλη ουσία και μεγάλη αξία στη ζωή μας και αυτά πρέπει να τα αναβαθμίσουμε. Ήσασταν από τότε άνθρωποι και τώρα που ήρθαμε σε επαφή και μέσα από την συνεργασία μας, το επιβεβαιώνω για άλλη μια φορά και επαυξάνω, από αυτούς τους ανθρώπους που δίνουν σημασία στη λεπτομέρεια. Το σημαντικότερο. Το σημαντικότερο, Γιατί αν δεν αναγνωρίζεις την αξία ενός πράγματος, νομίζω ότι έχεις ατυχήσει στη ζωή σου. Όποιο και αν είναι αυτό. Από το καλύτερο μέχρι και το χειρότερο έχει κάτι να σου διδάξει. Το θέμα είναι κατά πόσο το αντιλαμβάνεσαι. Ή το άλλο είναι κατά πόσο έχεις τη γνώση του να αντιληφθείς αυτό το πράγμα και να το κάνεις βίωμα πλέον. Γιατί κάτι έχει να σου πει. Αυτά ακριβώς τα μηνύματα έπαιρνα εγώ από τον κόσμο. Ύστερα από τις εσωτερικές ανάγκες που είχα εγώ σαν άτομο και σαν οικογένεια, γιατί δεν ήταν το μαγαζί δικό μου, ήταν οικογενειακό, όπως και η επιχείρηση είναι πάλι οικογενειακή. Πιστεύω ότι όπως και η οικογένεια είναι το κύτταρο της κοινωνίας μας, έτσι και το προϊόν που πρέπει να προσφέρουμε είναι το κύτταρο της καθημερινότητάς μας. Αυτό πραγματικά μας δένει με τον τόπο μας. Και ό,τι καλύτερο που μπορεί να μας πρεσβεύσει έξω από τον τόπο μας είναι τα προϊόντα που παράγουμε. Και κάτι το οποίο δίνει το δικό μας στίγμα και γίνεται αναγνωρίσιμο από όλους, πρώτα απ' όλα στην περιοχή μας, αλλά και σιγά σιγά από όλο τον κόσμο όσο διευρύνεται Σαφώς. ο κύκλος. Βέβαια, έτσι. βέβαια. Ένα μικρό διάλειμμα για κάποια διαφημιστικά μηνύματα και σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί σας. Εδώ είμαστε και πάλι, κυρίες και κύριοι, μαζί με τον Θόδωρο Τερζίδη από την εταιρεία Don Anastasia. Όμως πριν συνεχίσουμε αυτή την πολύ όμορφη συζήτηση που έχουμε, θα ήθελα να σας θυμίσω ότι για λίγες ακόμη οι τελευταίες ημέρες μπορείτε να στείλετε μήνυμα. Το μικρόφωνο δεν έβαλες. Μπορείτε να στείλετε μήνυμα στο 54534 γράφοντας Center κενό ονοματεπώνυμο για να πάρετε μέρος στην κλήρωση για το πολύ ωραίο αυτό μπρασελέ βραχιόλι με τις πολύτιμες πέτερες Σβαρόφσκι. Λίγες ημέρες λοιπόν ακόμη για να μπορέσετε να πάρετε μέρος στην κλήρωση για αυτό το υπέροχο βραχιόλι. Την Δευτέρα θα έχουμε εδώ την παρουσίαση του Σβαρόφσκι και όπως σας είπαμε είναι ελάχιστες ακόμη οι συμμετοχές που μπορούν να λάβουν μέρος. Μην χάσετε την ευκαιρία να γίνει δικό σας αυτό το υπέροχο κομμάτι. Εμείς σήμερα έχουμε να κληρώσουμε αυτό το υπέροχο καλάθι της εταιρείας Medec, το οποίο είναι γεμάτο με προϊόντα φυσικά για όλη την οικογένεια, όπως το βλέπετε εκεί μπροστά. Σήμερα θα κληρωθούν ο τυχερός ή η τυχερή
που θα γίνει δικό του. Και επιστρέφουμε εδώ, Θόδωρε, είχαμε μια πολύ όμορφη συζήτηση για αυτό το ξεκίνημα που έγινε από το εστιατόριο το Αρχοντικό. Ακριβώς. Εκείνο το πολύ όμορφο εστιατόριο που κανείς δεν έλειψε. Μεγάλα ονόματα που επισκέφτηκαν στην πόλη μας, όλα επισκέφτηκαν και το εστιατόριο. Πιστεύω ότι σου μείνανε πολύ ωραίες εμπειρίες από εκεί. Θα έχεις ωραίες θύμησες, έτσι δεν είναι? Ατέλειωτες. Γιατί όταν έχεις να κάνεις με ανθρώπους που αντιλαμβάνονται τι τους γίνεται, είτε καλλιτέχνες, είτε πολιτικούς, είτε ηθοποιούς, έχουν περάσει οι πάντες από εκεί και όταν εκτιμούν κάτι το οποίο προσφέρεις εσύ, πόσο μάλλον αυτό σε γεμίζει χαρά. Η ανταπόκριση είναι κοινή. Η χαρά είναι και των δύο. Γι' αυτό ακριβώς λέω ότι ό,τι σου δίνει χαρά, πάρ' το. Καλλιέργησέ το, αφομοίωσέ το, μεγαλούργησέ το. Αυτό ακριβώς κάναμε κι εμείς και στο Αρχοντικό τότε. Και όταν η μητέρα μου, η συγχωρεμένη αυτή τη στιγμή, μας είπε για πρώτη φορά να κάνουμε το γλυκό καρότο και να κερνάμε επιδόρπιο στον κόσμο, στην αρχή λίγο το διασκεδάσαμε εκεί πέρα. Έλα, λέμε τώρα τι γλυκό καρότο και τι είναι αυτά που μας λες. Όταν το δοκιμάσαμε πραγματικά, μείναμε έκπληκτοι από την ποιότητα που είχε και το καθιερώσαμε. Εγώ θα ζητήσω από το Σάβα, επειδή έχουμε έρθει ήδη και έχουμε ετοιμάσει την παρουσίαση της εταιρείας, θα ζητήσω από το Σάβα να αρχίσει να μας δείχνει μερικές εικόνες που πήραμε καθώς ήρθαμε και επισκεφτήκαμε εκεί το μέρος, σε εσάς. Είναι εδώ που μαζεύαμε. Αυτή ήταν η πολύ ευχάριστη στιγμή που μπορέσαμε να μαζέψουμε όλα αυτά τα υπέροχα τριαντάφυλλα, τα μοσχοβολητά, που όπως μας εξήγησες είναι μια πολύ συγκεκριμένη ποικιλία που χρησιμοποιείται, που είναι βρώσιμη και χρησιμοποιείται και φτιάχνεται αυτό το γλυκό, το οποίο μας έχει κατακτήσει. Αυτό για τα αρώματά του, για η ποιότητά του είναι δεδομένη, δεν το επαναλαμβάνω. Όχι. Άλλωστε ήταν ο λόγος για τον οποίο σε προσεγγίσαμε. Γνωρίζοντας ότι είσαι ένας άνθρωπος που ήσουν στην εστίαση, μας είχες καλύψει όλες τις ανάγκες τότε ως εστιάτορας, γιατί από κακά τα ψέματα η εστίαση δίνει η δυνατότητα να έρθουν οι άνθρωποι πολύ κοντά, γιατί το συνδέει το φαΐ, το οποίο καταρχάς είναι βασική ανάγκη. Ακριβώς. Οπότε όταν καλύπτουμε τη βασική ανάγκη και υπερκαλύπτουμε και όλα τα υπόλοιπα, το γούστο, τη γεύση, τα συναισθήματα που μας προκαλεί ένα φαγητό, νομίζω ότι οι περισσότεροι έχουμε το κοινό συναίσθημα ότι είμαστε πλέον φίλοι με το συγκεκριμένο μαγαζί, είναι το στέκι μας, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι προτιμούμε να μας φροντίζουν, γιατί εστίαση δεν πάει να σημαίνει πρώτα απ' όλα φροντίδα. Το σημαντικότερο, γιατί αν δεν φροντίσουμε αυτό το σώμα που μας χάρισε ο Θεός, θα έχουμε αποτυχία. Τα πάντα είναι, πέρα από την καθημερινή μας ζωή, είναι και μνήμη. Χαίρομαι πολύ ιδιαίτερα όταν μου παίρνουν τηλέφωνο κάποιες κυρίες ή κάποιοι κύριοι που μου λένε «Μου θύμισε στη γιαγιά μου, δοκιμάζοντας κάποιο γλυκό». Αυτό με γεμίσει μια υπέρτατη χαρά, έτσι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι η διάσταση ενός απλού προϊόντος είναι τεράστια. Η σημασία αυτών που πραγματικά καθημερινά βιώνουμε επίσης είναι τεράστια. Γι' αυτό δεν πρέπει να είναι τίποτα απαρατήρητο και πρέπει να δίνουμε μεγάλη σημασία σε αυτά που κάνουμε, σε αυτά που πράττουμε, γιατί όλα δημιουργούν τη δικιά τους ιστορία. Σεβασμός λοιπόν, γιατί χωρίς αυτόν δεν κάνουμε απολύτως τίποτα. Και πάνω από όλα αυτή την εποχή που, όπως το επαναλάβαμε σε πολλές φορές στις συζητήσεις μας, ότι είναι μια εποχή, αυτό που αναλαμβάνεται και με όλους τους επισκέπτες που έχουμε εδώ πέρα συνήθως, είναι μια εποχή αφύπνισης για τους Έλληνες. Θεωρούμε όλοι, οι περισσότεροι, ακόμη και οι επιστήμονές μας, οι εκπαιδευτές μας, ότι πέρασε μια εποχή μεγάλου λιθαργού, ίσως ακόμη και καταστροφής των βάσεων της ελληνικής κοινωνίας. Ευτυχώς διασώθηκαν βασικά της κομμάτια όπως είναι η οικογένεια, το μεσημεριανό τραπέζι, που θεωρώ ότι οι περισσότερες Ελληνίδες το έχουμε ιερό, τουλάχιστον στη Βόρεια Ελλάδα, και προσπαθούμε να το κρατούμε. Αν μη τι άλλο, θυσιάζουμε ακόμη και τις δουλειές μας
ή προτιμούμε δουλειές με ωράρια σπαστά, έτσι ώστε να μπορούμε το μεσημέρι να ενώσουμε την οικογένεια κάτω από το μεσημεριανό τραπέζι. Όμως θύχτηκαν πολλές από τις αρετές μας, τις οποίες ψάχνουμε να βρούμε. Και το βλέπουμε καθημερινά, πρώτα απ' όλα, μέσα από τα ερεθίσματα που λαμβάνουμε, μέσα από τα παιδιά μας, όταν επιστρέφουν από το σχολείο. Πολύ σημαντικό. Η χαρά του παιδιού όταν γυρίζει από το σχολείο, να βρει την οικογένεια, τον πατέρα, την μητέρα, να κάτσουν όλοι μαζί στο τραπέζι, να προσευχηθούν, να ευχαριστήσουν το Θεό για όλα αυτά που μας παρέχει καθημερινά. Γιατί η αχαριστία είναι ένα πολύ μεγάλο κακό που έχει αρπάξει την κοινωνία και γι' αυτό και υφιστάμεθα και αυτή την κρίση. Εύχομαι από τα βάθη της καρδιάς μου να αγγίξει όλο τον κόσμο αυτή η κρίση και να καταλάβει τι λάθη έχουμε κάνει ως άτομα και ως λαός για να μας αφυπνίσει να δώσουμε μία νέα δόξα σε αυτή τη χώρα. Γιατί το αξίζουμε και είναι κρίμα να είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Ο θυμός είναι μεγάλος. Πιστεύω ο θυμός να γίνει χαρά εάν πραγματικά τα βάλουμε κάτω και δώσουμε απαρχής νέα κίνητρα στον εαυτό μας. Είναι δύσκολος ο αγώνας, το κατανοώ γιατί το ζω εγώ καθημερινά και σαν επιχειρηματίας. Συμβαίνουν τραγικά πράγματα γύρω μας και λες γιατί Θεέ μου, και όμως όλοι πληρώνουμε τα λάθη μας. Όποια κι αν είναι, και εδώ δείχνει πόσο ακριβώς είμαστε αλυσίδα όλοι οι άνθρωποι. Ακριβώς. Γιατί το ένα λάθος παρασέρνει εμένα, παρασέρνει τον διπλανό μου και έτσι σπάζουν πολλά πράγματα. Και ειδικά όταν σπάζει η ηθική των πραγμάτων στη ζωή μας, εκεί έρχεται η μεγάλη κατηφόρα. Είμαστε συγκοινωνούντα δοχεία. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε πρώτα απ' όλα όλοι μας, να το αποδεχτούμε, να το δεχτούμε και να το δουλέψουμε, είναι ότι η αλλαγή, όπως λένε και οι μεγάλοι διδάσκαλοι, έρχεται μέσα από τον καθένα μας, αλλά πάντα σε συνεργασία. Δεν μπορούμε να πετύχουμε κάτι χωρίς συνεργασία. Αυτό είναι έτερον εκάτερον. Τα χέρια μας δεν έχουν ίδια δάχτυλα, θα ήταν όλα, γιατί το καθένα αποτελεί ένα μέρος ενός συνόλου και το κάθε τι πραγματικά έχει τις δικές του δυνατότητες. Πιστεύω με τη συνεργασία πάντα πάμε προς το καλύτερο, αρκεί να υπάρχει σύμπνοια. Να σταματήσει να υπάρχει αυτός ο εγωισμός στη ζωή μας, η ιδιοτέλεια του ότι κάνουμε κάτι αυτή τη στιγμή και μας ικανοποιεί και δεν μας ενδιαφέρει το αύριο. Νομίζω ότι πρέπει να φιλοσοφήσουμε πάρα πολύ την ύπαρξή μας σχετικά με τον εαυτό μας, την οικογένειά μας και τους συνανθρώπους μας. Γιατί όλοι μαζί αποτελούμε ένα σύνολο το οποίο όταν εγώ δεν βλέπω ευτυχισμένο εσένα, δυστυχώ κι εγώ. Γιατί αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Και η συνεργασία είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί εσύ ειδικά το έχεις ζήσει πάρα πολύ καλά μέσα από τις εμπειρίες. Μετά το ατύχημα, γιατί λόγω του ατυχήματος είχες ένα ατύχημα, αναγκάστηκες να αποχωρήσεις από το εστιατόριο, σου πήρε χρόνο, καιρό, προφανώς χρειάστηκαν αρκετά κομμάτια ψυχής, είτε να αφήσεις είτε να αποκτήσεις καινούργια για να μπορέσεις να ξεπεράσεις, όμως τα βρήκες. Και από ό,τι μου είπες, αυτά τα ταξίδια της αναζήτησης για σένα αρχικά των συνταγών, αλλά εγώ πιστεύω ότι πιο πολύ ήταν η αναζήτηση της ρίζας. Πολύ σημαντικό αυτό. Έτσι κάπως δεν ξεκίνησε. Πραγματικά και οι παππούδες οι δικοί μου από τη Μικρά Ασία είχαν ασχοληθεί με την εστίαση. Και προφανώς ο Θεός είχε άλλο σκοπό για μένα από ό,τι σχεδίαζα εγώ και μας καθοδήγησε στο να κάνουμε αυτό που πραγματικά κάνουμε. Και ψάχνοντας το, αυτό μας οδηγεί πάντα σε νέα πράγματα, σε νέες γεύσεις. Ευχαριστώ τον Θεό που με έχει πρικήσει από αυτή την αίσθηση των γεύσεων και από την εμπειρία που απόκτησα στο μαγαζί και μας δίνει αυτή τη δύναμη να δημιουργήσουμε καινούργια πράγματα. Το αποτέλεσμα μπορεί να το γευτεί ο καθένας. Έχεις πάρα πολλές ετικέτες πλέον στον Ντόνα Αναστάζια. Όλες αυτές οι ετικέτες τις έχεις φτιάξει με πολύ αγάπη, αναζητώντας, ψάχνοντας να βρεις τα φώτα από παλαιότερους. Βρήκες συνεργασία. Βρήκα συνεργασία με το Θεό. Βρήκες συμβουλές. Βρήκα συνεργασία με το Θεό, πραγματικά σου λέω, γιατί με προβλημάτιζε, μερικά προϊόντα με προβληματίσαν πάρα πολύ. Το ότι δεν μπορούσα να πετύχω τη γεύση που απαιτούσα εγώ.
ενώ ο κόσμος μας έλεγε ότι είναι καλό, είχαμε πάρει και τα βραβεία γκουρμέ. Παρόλα αυτά, εμένα δεν με ικανοποιούσε γευστικά. Και έτσι όπως καθόμουν με τη σύζυγό μου, η οποία με υπομένει αρκετά πάνω σε αυτό το θέμα, λέω πω μου ήρθε φαϊνή ιδέα, μου ήρθε σαν κεραυνός στο μυαλό ότι αυτό το προϊόν πρέπει να το παράγουμε έτσι. Έλα, μου λέει, τώρα τι ασχολείσαι, τι είναι αυτά που μου λες. Πραγματικά μόλις το έκαναμε σε παραγωγή, η διαφορά ήταν τεράστια. Οπότε εκεί λες ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Θεό που πραγματικά συμπαραστέκεται σε κάθε μας στιγμή. Πιστεύω εμείς τον ξεχνάμε, αυτός ποτέ δεν μας ξεχνάει και το αποτέλεσμα είναι πάντοτε θεϊκό και φαίνεται και από τη γεύση και η χαρά που δίνει όταν το δοκιμάσεις. Πιστεύω το έχεις γευθεί και εσύ και το έχεις δει και στο πρόσωπό σου σε τι διάσταση σε πηγαίνει. Κυρίες και κύριοι, όχι απλώς το έχουμε γευθεί, αλλά ειλικρινά, αν θα παρακολουθήσετε σήμερα το βράδυ και τις αποδράσεις η ώρα 10 και σε επανάληψη αύριο στις 6:30 το απόγευμα, θα δείτε ότι και εγώ προσωπικά, αλλά και ο Σάββας ο Μέγκας, όχι απλά το ευχαριστηθήκαμε, αλλά ήταν κάτι το οποίο μας έχει μείνει μέσα στην ψυχή, διότι δεν είναι μόνο οι γεύσεις, αλλά είναι το σύνολο, είναι το όλο, είναι αυτό που σε εξυψώνει το πνεύμα σου και σε κάνει να νιώθεις ότι όντως αυτό που δοκιμάζεις είναι κάτι καλό, είναι κάτι που σε ωφελεί. Μερικά λεπτά ακόμη διαφημιστικών μηνυμάτων και πάλι κοντά σας σε μερικά λεπτά. Τρίτο και τελευταίο κομμάτι για τη σημερινή μας εκπομπή. Όπως καταλάβατε, ζωντανή εκπομπή, γίνονται και σαρδάμ, γίνονται και λάθη. Είμαι και ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι λίγο επιρρεπής, θα με συγχωρέσετε. Αυθόρμητη είμαι. Και Θόδωρε, εσύ ξέρεις πολύ καλά ότι μου είναι και πολύ δύσκολο το στατικό αυτό που κάνουμε. Ναι. Είμαστε ελεύθερα πνεύματα, είμαστε άνθρωποι της κίνησης. Έχουμε ανάγκη αρκετών τετραγωνικών για να μπορέσουμε. Πιστεύω έτσι. Εδώ έχω κάνει ειδικά μαθήματα για να κρατώ τα χεράκια σταθερά. Εντάξει. Και εγώ γι' αυτό τα δένω έτσι. Δεν γίνεται αλλιώς. Νομίζω ότι αυτό είναι και όλα το χαρακτηριστικό των Ελλήνων. Είμαστε άνθρωποι πολύ εκφραστικοί. Έχουμε ανάγκη να εκφραζόμαστε και επειδή τα τελευταία χρόνια μας βάλανε μέσα σε μια γυάλα και υπήρξαν πάρα πολλά πρέπει καθώς πρέπει, τα οποία μας βγάλανε από τη φύση μας, ίσως και γι' αυτόν τον λόγο χάσαμε λιγάκι το χρώμα μας σαν λαός. Δεν είναι τα πρέπει που μας βάλανε. Είναι οι αδικίες που υποκείμεθα ως λαός αυτή τη στιγμή. Ναι, τώρα μάθαμε να τα ερμηνεύουμε ως πρέπει. Ναι. Όχι, δεν υπάρχει πρέπει. Γιατί αυτοί μας έχουν γαλουχίσει ότι είναι πρέπει να το κάνεις. Εντάξει. Αλλά τα βασικά πρέπει είναι αυτά που λέει η καρδιά. Έτσι, μπράβο. Ένα πολύ σημαντικό στη ζωή μας είναι ότι πρέπει να μάθουμε το τι πρέπει να κάνουμε εμείς σαν άτομα. Το μοναδικό πρέπει στη ζωή μου είναι αυτό. Με ό,τι έχω διδαχθεί, είτε από τη μεριά του σχολείου, είτε με τη μεριά της θρησκείας, βάζουμε κάποια πρέπει στη ζωή μας, γιατί αυτά είναι η ίδια μας η υπόσταση. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στα πρέπει του εαυτού μας πλέον. Ακριβώς. Στα πρέπει των άλλων, νομίζω ότι δεν πρέπει να πιανόμαστε από το αγκίστρι το οποίο μας πετάνε, γιατί μας αλλάζουν την πορεία. Οι αδικίες όμως που έχουμε υποστεί, αυτές είναι πραγματικά που μας έχουν εξοργήσει και όταν εξοργίζεται ο άνθρωπος χάνει τον προορισμό του, γιατί δεν σκέφτεται λογικά. Και το πρόβλημά μας αυτή την εποχή κυρίως είναι ο θυμός. Έχει χαθεί η λογική πλέον. Ναι, γιατί ο θυμός είναι ένα πολύ δυνατό συναίσθημα και είναι αυτό που χαρακτηρίζει κυρίως τους ανθρώπους μας αυτή την εποχή, δικαιολογημένα, απόλυτα δικαιολογημένα, όμως θα πρέπει να έχουμε τη λογική σαν σωστοί άνθρωποι πάνω απ' όλα, που μας χαρακτηρίζει ο ανθρωπισμός μας, να βάλουμε στην άκρη το θυμό, να τον αντικαταστήσουμε με τη σύνεση και την αρετή, να προσπαθήσουμε να συνεργαστούμε και πάλι θα το πούμε πολλές φορές, για να ενδυναμώσουμε την προσπάθεια της ένωσής μας, έτσι ώστε να στυλώσουμε τη χώρα μας, να βρούμε τους κατάλληλους ανθρώπους που χρειαζόμαστε να μας οδηγήσουν ο καθένας στον τομέα του. Έτσι, δεν είμαστε όλοι ειδικοί σε όλα. Είμαστε λίγο επιρρεπείς σε αυτό. Τα ξέρουμε όλα. Εντάξει. Έτσι. Αυτό μας έχει φάει. Το έχεις πετύχει, αυτό σου έχει τύχει κάποιος? Πάρα πολλές φορές. Εδώ, Πάρα στην εταιρεία αυτή, έχει τύχει κάποιος να επιμένει για κάτι που δεν θα έπρεπε? Όχι. Εμείς, επειδή στην εταιρεία είμαστε μια οικογένεια που πραγματικά έχουμε σύμπνοια
και γι' αυτό έχουμε το αποτέλεσμα αυτό. Αλλά στην αγορά ακούμε πολλά κουφά. Εντάξει. Να σου πω ένα από τα πιο χοντρά, έτσι. Κάποια κυρία μου έλεγε γιατί δεν βγάζετε, λέει, τα κουκουτσάκια από το βατόμουρο. Ορίστε. Ναι. Μα αυτό είναι το ζητούμενο. Ναι, τέλος πάντων. Οπότε το διασκεδάζεις το πράγμα, ναι. χωρίς να θίξεις κανέναν, γιατί όταν σου λέει ένας άνθρωπος κάτι τέτοιο, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν ξέρει ακριβώς τι θέλει ή με τι έχει να κάνει. Ή μπορεί να έχει μια συγκεκριμένη αλλεργία και να μπορεί να κρίνει προσωπικά. Εντάξει, θα μπορούσε να το διατυπώσει από την αρχή αυτό το πράγμα, ότι επειδή έχω αυτό το πρόβλημα, να μην ξεφύγει και από αυτό που πραγματικά θέλει να πει. Ορισμένα πράγματα δεν τα θέλουμε, ούτε τα επιδιώκουμε. Πιστεύουμε ότι είμαστε αγνοί στην παραγωγή μας. Δείξε μας λίγο για το βιντεάκι, σε παρακαλώ, Σαβούλη, να δείξουμε λίγο μερικές εικόνες από την παραγωγή μας. Είχαμε την τύχη εμείς να είμαστε στην παραγωγή, και να το ροδοπέταλα. Ξεβοτανίσουμε μαζί και τα τριαντάφυλλα, έτσι. Ήταν απίθανη η μυρωδιά, ήταν απίθανη η εμπειρία, ειλικρινά, του να μπορώ να έρθω σε επαφή με αυτό το φυτό. Αυτή την εμπειρία, αυτή είναι εμπειρία ζωής. Ναι. Όπως όταν για πρώτη φορά συζητούσα με αυτό το μοναχό που σου είπα που μου έδωσε τη συνταγή, αυτός το παρουσιάζει ως ροδοζάχαρη. Ναι. Λοιπόν, βέβαια αυτή η μονή υπάρχει ακόμα, βγάζει παραγωγή αρκετά μεγάλη με το γλυκό το τριαντάφυλλο και γίνεται όλο εξαγωγή. Έχουν έρθει οι Άγγλοι εδώ και τον έχουν αγοράσει, όλη την παραγωγή έχει γύρω στα 300 στρέμματα, νομίζω, τριανταφυλλιές. Αυτή η τριανταφυλλιά είναι το κάτι άλλο και βλέπεις ότι όσο το μασάς αναδύει τέτοια αρώματα και γεύσεις και είναι πραγματικά αυτό. Και πόσο μάλλον που πέρα από αυτή την χαρά που σου δίνει με την αίσθηση της γεύσης που έχεις, είναι ένα προϊόν το οποίο είναι πραγματικά και με ιατρικές ιδιότητες, όπου άνθρωπους οι οποίοι είναι δυσκύλοι τους βοηθάει αφάνταστα. Δηλαδή, εγώ έχω ζήσει εμπειρίες, είναι εμπειρίες. Ήρθαν άνθρωποι και μου λένε «Σε ευχαριστούμε, μας έχεις σώσει». Ήταν κάτι το οποίο δεν το ήξερα κι εγώ, το έμαθα στη διάρκεια, διάβασα, μελέτησα για τις ιδιότητες που έχει το τριαντάφυλλο και πραγματικά είμαι χαρούμενος που μπόρεσα και το έκανα πλέον και δικό μου. Με δικιά μου παραγωγή, να γνωρίζω ότι δεν έχουν ραντιστεί ποτέ τα τριαντάφυλλα, δεν έχουν πέσει φυτοφάρμακα ή οτιδήποτε άλλο. Είδες και εσύ ότι είναι και όχι μόνο. Η ταλαιπωρία πολύ μεγάλη για να υπάρχει αυτό το προϊόν και σαν φυτό. Οπότε εύλογα η χαρά είναι τεράστια όταν παίρνεις ένα προϊόν με τέτοια ποιότητα και το γεύεσαι καθημερινά. Και μεταδίδεις και αυτή τη χαρά και στους άλλους ανθρώπους. Δεν είναι ότι το χαιρόμαστε μόνο εμείς. Και μάλιστα για τους τηλεθεατές των αποδράσεων που θα δουν σήμερα το βράδυ αυτή μας την παρουσίαση, θα μάθουν και μερικά μυστικά που μας άφησες. Λίγα όμως. Λίγα, αλλά πολύ βασικά. Ναι. Πολύ βασικά, γιατί ειδικά το γλυκό τριαντάφυλλο είναι κάτι στο ιδιαίτερο. Θέλει μια ιδιαίτερη μεταχείριση. Το νιώσαμε το ευαίσθητο του προϊόντος. Είναι ιδιαίτερα ευαίσθητο προϊόν και θέλει ιδιαίτερη διαχείριση για να μπορέσει. Την αμεσότητα που χρειάζεται, έτσι. Ακριβώς. Και την αμεσότητα, αλλά και την υπομονή για να γίνει το τελικό προϊόν. Γιατί από αυτό που συμμετείχαμε εμείς, θα χρειαστεί ένας μήνας μέχρι που να βγει περίπου, ναι, τα προϊόντα τα κυκλοφοράμε περίπου μετά από ένα μήνα, γιατί όπως σου είπα, η προσθήκη του μελιού που γίνεται στα προϊόντα που παράγουμε έχει τις ιδιότητες να μεταβολίζει και την απλή τη ζάχαρη σε φρουκτόζη. Είναι μια συνταγή που τη βρήκαμε σε κάποια βιβλία από ομοιοπαθητικούς και ήταν και αυτό το ερέθισμα να ασχοληθώ με αυτό το προϊόν, να το προσθέσω, να το δουλέψω. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο μέχρι να βρούμε τη χρυσή τομή της χρήσης του μελιού στο προϊόν και το αποτέλεσμα μας δικαίωσε. Το αποτέλεσμα, εμάς να δείτε τι μας έκανε, εμάς μας ενθουσίασε το αποτέλεσμα. Και ειλικρινά, γιατί πολλά έχουν ακουστεί κατά διαστήματα και για τις μαρμελάδες και για τα γλυκά, πάντα όσον αφορά σε σχέση με τα παιδιά. Και εδώ εμείς τραβήξαμε χειρόφρενο. Ναι, θα σου πω γιατί. Μέχρι τώρα, οι περισσότεροι που παρήγαν γλυκό τους ενδιέφερε η εμφάνισή τους και όχι η διατροφική τους αξία. Είναι ένα παραδοσιακό προϊόν που πιστεύω ότι καλύτερο έχουμε να αναδείξουμε σαν χώρα και σαν άτομα
με σεβασμό πάντοτε στους γονείς μας, στους παππούδες μας, στους προγόνους μας ουσιαστικά, και να αναδείξουμε τη χώρα μας για το ποιόν της και τα προϊόντα που έχει. Μπορούμε να έχουμε υψηλές αξίες μεταποίησης και αυτό αναγνωρίζεται καθημερινά, αλλά η μέχρι τώρα παραγωγή από τις βιομηχανίες όπου χρησιμοποιούν κατά κόρο τη γλυκόζη αλλοιώνει την γεύση την πραγματική. Δηλαδή, ένα απλό παράδειγμα να κάνεις στο σπίτι, πάρε σε ένα σημείο, κάψε λίγη γλυκόζη και κάψε λίγη ζάχαρη. Ναι. Από εκεί και μόνο θα καταλάβεις τη διαφορά. Μπορούμε να καταλάβουμε τη διαφορά. Ναι. Λοιπόν, δεν λέω παραπάνω, ο καθένας σας ψάξει μόνος του ό,τι θέλει. Ναι, αυτό. Λοιπόν, ας αφήσουμε να κάνουν μόνοι τους. Ναι. Ένα μεγάλο μειονέκτημα όμως που αντιμετωπίσαμε στις εξαγωγές είναι ότι όταν ακούν ελληνικό γλυκό δεν θέλουν να το αγγίξουν. Γιατί τα προϊόντα που έχουν γευθεί στο εξωτερικό δεν έχουν την αξία που πρέπει να έχουν. Ωραία. Πιστεύω ότι μία γεύση πήρανε όλοι. Από εκεί και ύστερα, όποιοι από εσάς, φίλες και φίλοι, θέλετε να γευτείτε με περισσότερες κουταλιές αυτά τα υπέροχα προϊόντα, μπορείτε να πάτε σε κάποια καταστήματα της πόλης μας, όπως... Ένα κατάστημα είναι του Ανανιάδη του Βασίλη. Ένα είναι το Μαρμέλο, οι φίλοι μας. Στην πλατεία του Καπνεργάτη. Ένα το Μαρμέλο, που είναι, όλοι είναι φίλοι μας. Έτσι κι αλλιώς, ναι. Είπαμε, είμαστε κοινωνία με ανθρώπους που αγαπάμε. Άλλα μαγαζιά είναι τα ΕΔΕΜ. Είναι ο συνεταιρισμός με τα προϊόντα της ελληνικής γης. Βεβαίως. Πιστεύω είναι τα πιο βασικά σημεία ναι, αυτά που πιστεύω ότι είναι βέβαια τα πιο και σε κεντρικά. άλλα μαγαζιά θα μπουν σιγά σιγά. Προσπαθούμε να μην φέρνουμε δυσχέρεια στη σχέση των επαγγελματιών και είναι ό,τι καλύτερο. Γιατί όπως μας αγαπάνε, πρέπει να τους αγαπάμε και να τους σεβόμαστε. Ακριβώς. Και επειδή και εμείς αγαπάμε πάρα πολύ τους τηλεθεατές μας, να σας θυμίσουμε ακόμα μια φορά, για τελευταία φορά, γιατί για λίγες μέρες ακόμα θα μπορείτε να συμμετέχετε στην κλήρωση για το βραχιόλι του Σβαρόφσκι. Στέλνετε μηνύματα στο 54534, γράφοντας Center και όνομα τεπώνυμο. Προσοχή, να στέλνετε σωστά το μήνυμα Center και όνομα τεπώνυμο, για να μπορέσει να καταγραφεί η συμμετοχή σας και να μπορέσουμε να κρατήσουμε τα στοιχεία σας, γιατί μπορεί να είστε εσείς ο τυχερός ή η τυχερή. 54534 είναι οι τελευταίες συμμετοχές για αυτό το υπέροχο βραχιόλι μπρεσελέ από το Σβαρόφσκι. Δεν πήρα και το κινητό μου μαζί, να στείλνα και εγώ μήνυμα, γιατί το βλέπω και πραγματικά είναι υπέροχο. Είναι πολύ ωραίο. Υπέροχο, ναι. Και τώρα θα μας κάνει στο χατήρι. Πρέπει να κληρώσουμε αυτό το υπέροχο καλάθι της εταιρείας Medec. Μάλιστα. Να δούμε ποιος τυχερός ή τυχερή θα το πάρει. Με το χέρι της καρδιάς. Βεβαίως. Οπότε να πάρω αυτό. Για διάβασέ μας τι γράφει. εγώ. Ελευθερία Γιανκουδάκη. Η κυρία Ελευθερία Γιανκουδάκη είναι η τυχερή στην οποία κληρώνεται το καλάθι με τα φυσικά προϊόντα από την εταιρεία Medec. Από Δευτέρα μπορεί να επικοινωνήσει με το κανάλι μας, με το Center TV. Γνωρίζετε όλοι τα στοιχεία σας, 2510 22 40 40 για την κυρία Γιανκουδάκη. Επικοινωνήστε μαζί μας για να παραλάβετε το δώρο σας. Και από εβδομάδα, από ό,τι εδώ μας είπε και ο Θόδωρος, καθημερινά θα δίνουμε σε 2 τυχερούς προϊόντα Ντόνα Αναστάσια από Δευτέρα έως και Παρασκευή, μαζί με όλα τα υπόλοιπα δώρα που ετοιμάζουμε για όλους εσάς για την εβδομάδα που μας έρχεται. Έρχεται καλοκαίρι, τα κέφια έχουν ανεβεί, εύχομαι να περάσετε υπέροχα αυτό το Σαββατοκύριακο. Μην ξεχάσετε να παρακολουθήσετε το βράδυ τις αποδράσεις, στις 10 η ώρα το βράδυ, όπου θα μάθετε πολλά ωραία μυστικά, θα δείτε πολύ ωραία χρώματα και θα δείτε ανθρώπους που έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει στάση ζωής, τρόπο σκέψης και έχουν βελτιωθεί. Θόδωρε, ήσουν ένας άνθρωπος που μας έδωσε ένα πολύ θετικό παράδειγμα σε όλα. Μας έδωσες μαθήματα ζωής. Ειλικρινά ήταν μια υπέροχη εμπειρία. Σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε και για τα δώρα που δίνεις στους τηλεθεατές μας. Με αγάπη πάντα και καλοφάγωτα να είναι. Ευχαριστούμε. Άφοβα. Εμείς θα δώσουμε ραντεβού για την επόμενη συνταγή, γιατί είσαστε πολύ δημιουργικοί εσείς. Όποτε επιθυμείτε, μπορούμε να αναφέρουμε πολλά πράγματα. Υπέροχα. Πάρα πολλά. Πέρα από τα γλυκά και για τη μαγειρική, έτσι, ότι παράγουμε πλέον και προϊόντα τα οποία ναι μεν είναι γλυκά, αλλά μπορούν να συνδυαστούν και στη μαγειρική. Και στη μαγειρική. Όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, θα τα δείτε απόψε το βράδυ στις αποδράσεις στις 10 η ώρα το βράδυ και αύριο το απόγευμα στις 6:30. Από όλους εμάς, να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο.
Θόδωρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ και εύχομαι η αγάπη να είναι πάντοτε ένας τόπος και ένας προορισμός για τον κάθε άνθρωπο. Για όλους μας. Για όλους μας. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας. It might seem